Εδώ είμαστε ξανά, έχουμε επιστρέψει για το τέταρτο και τελευταίο μέρος για την σημερινή μας εκπομπή. Είστε πάντα συντονισμένοι στους 96 δυτικά της Ελλάδος. Ο Φώτης Μπερίκος είναι στο μικρόφωνο. Στην τηλεφωνική μας γραμμή θα συναντήσουμε τώρα τον εκπρόσωπο του Συνδέσμου Εθνικής Ενότητας, τον κύριο Μάρκο Κασβίκη. Κύριε Κασβίκη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Μπερίκο, σε εσάς και στους ακροατές σας και καλή χρονιά. Να είστε καλά, ό,τι επιθυμείτε κύριε Κασβίκη. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε σήμερα στην εκπομπή. Να πούμε δύο λόγια για το τι τελικά είναι αυτός ο νέος πολιτικός φορέας που έκανε, έτσι εντυπωσιακά πρέπει να πω, την είσοδό του στα πολιτικά δρόμενα, δυναμικά τουλάχιστον. Αυτό προσπαθείτε. Και το αποδείξατε προχθές αυτή την ενδιαφέρουσα εκδήλωση, μια παρουσίαση θα έλεγα του προφίλ της Εθνικής Ενότητας εδώ στο Αγρίνιο. Ακολουθεί και μια δεύτερη εκδήλωση στο Μεσολόγγι Ραδιομέγαρο. Πότε είναι κύριε Κασβίκη? Την Κυριακή που μας έρχεται 29 του μηνός στις 11 το πρωί στο Ραδιομέγαρο στο Μεσολόγγι. Ωραία. Να ρωτήσω τώρα εγώ ορισμένα πράγματα για το τι τελικά είναι ο Σύνδεσμος Εθνικής Ενότητας και ποια ήταν η ανάγκη που σας οδήγησε στο να δημιουργήσετε αυτό το νέο πολιτικό φορέα. Δεκαετίες τώρα, όπως γνωρίζετε, οι διάφορες ελληνικές κυβερνήσεις έχουν καταπατήσει τις ελπίδες του ελληνικού λαού. Έχουν δημιουργήσει ένα πελατειακό πολιτικό σύστημα με τραγικά αποτελέσματα. Τα στοιχεία αυτά που κυριαρχούσαν στο πολιτικό σύστημα, το ψέμα, η διαφθορά, το πολιτικό κόστος, η ατιμωρησία, η έλλειψη σχεδιασμού και ευθύνης, όλα αυτά οδήγησαν τη χώρα μας στη διεθνή επαιτία, στον εξευτελισμό, στην αποδυνάμωση των εθνικών θέσεων. Έχουν επιπέσει από τις κεφαλές μας οι δανειστές, οι αγορές, οι διεθνείς κερδοσκόποι και ζητάνε χρήμα κέρδη. Και το αξιοθρύνητο πολιτικό σύστημα εξαρτιώνει το λαό για να μαζέψει κάθε φορά την προσπληρωμή δόση γιατί είναι ανίκανο να αναπτύξει τη χώρα, να ελέγξει το τραπεζικό σύστημα, να μαζέψει τους φόρους από τους μεγαλοφοροφυγάδες, να ελέγξει το μαύρο χρήμα. Να εξασφαλίσει εργασία των νέων επιστημόνων που μεταναστεύουν παίρνοντας μαζί τους τις ελπίδες του ελληνικού έθνους. Γι' αυτό ήταν επιτακτική ανάγκη η δημιουργία ενός νέου πολιτικού φορέα για να βγει η Ελλάδα από το αδιέξοδο. Δεν υπήρχε περιθώριο κύριε Κασβίκη μέσω κάποιου άλλου φορέα από τους ήδη υπάρχοντες να συνεισφέρεται αλλάζοντας αν θέλετε και την φιλοσοφία του και την πολιτική του? Και το λέω αυτό διότι εντάξει υπάρχει η αίσθηση ότι αν μεν καταφέρει ο Σύνδεσμος Εθνικής Ενότητας να μπει στη Βουλή θα έχει φωνή η οποία θα ακούγεται, θα μπορεί να συνδιαμορφώνει κάποιες πολιτικές. Εάν όμως όχι, απλά θα αποδυναμωθούν και οι φορείς εκείνοι οι οποίοι δυνητικά τουλάχιστον θα μπορούσαν έως ένα βαθμό να κρατήσουν κάποιες αντιστάσεις. Ωραία. Ο σύνδεσμός μας δεν δημιουργήθηκε σαν κάποιο άλλο κόμμα. Αφού μελετήσαμε αυτή την όλη κατάσταση που επικρατεί σήμερα μέσα από μνημόνια, μέσα από αντισυνταγματικές διατάξεις, μέσα από κυβερνήσεις οι οποίες τουλάχιστον δεν έχουν τη λαϊκή έντονη, αποφασίσαμε να φτιάξουμε αυτό το πολιτικό φορέα μέσα στα πλαίσια του συντάγματος και της δημοκρατίας. Η δημιουργία του δικού μας πολιτικού φορέα έχει σαν σκοπό την αναγέννηση της πατρίδας. Έχουμε θέσει κύριους στόχους, τα παρακάτω. Έχουμε την ανανέωση του πολιτικού σκηνικού. Στην είσοδο στην πολιτική σκηνή νέων, ανενεργών, υγιών δυνάμεων, δημοκρατικά εκλεγμένων από το λαό. Την επανάκτηση και διατήρηση της απόλυτης εθνικής κυριαρχίας, έπειτα από τις αποφάσεις ντροπής που ήλθαν μέσα από τα μνημόνια και τα μεσοπρόθεσμα σχέδια. Την εξασφάλιση της λειτουργίας του κράτους με διαφάνεια και αξιοκρατία μέσα από ισχυρούς δημοκρατικούς θεσμούς και νόμους. Την εκμετάλλευση όλου του ανθρώπινου δυναμικού, επιστημονικού και μη για την περαιτέρω ανάπτυξη και ισχυροποίηση της εθνικής οικονομίας. Οι αρχές του κόμματός μας είναι αυτές. Έχουμε δώσει στη δημοσιότητα ένα καταστατικό και μια ιδρυτική διακήρυξη. Εκεί αναγράφονται όλες οι αρχές του κόμματός μας. Το καταστατικό το δικό μας προσβλέπει στην αζωογόνηση του πολιτικού βίου. Γι' αυτό το λόγο η ηγεσία του κόμματος δεν είναι πρόσωπο παγής όπως τα παλιά πολιτικά κόμματα, αλλά αποτελείται από ένα 12μελές συμβούλιο του οποίου εντός του Μαρτίου θα γίνει από το τακτικό συνέδριο εκλογή των οριστικών οργάνων. Θα σας αναφέρω κάποιες διατάξεις που είναι χρήσιμο να τις ακούσει ο κόσμος. Για πείτε μου λοιπόν. Ο βουλευτής ο δικός μας θα έχει καθορισμένη βουλευτική θητεία 8 ετών. Ο μισθός του βουλευτή ή του υπουργού του κόμματός μας θα πηγαίνει σε ειδικό λογαριασμό και θα κατατίθεται για κοινωνικές ανάγκες. Βασική μας επιδίωξη είναι να καταργηθούν όλα τα προνόμια των βουλευτών και όλων των ερετών, δηλαδή οι μεγάλοι μισθοί και τριπλές συντάξεις που έχουμε αυτή τη στιγμή. Ο σύνδεσμός μας αποφάσισε, και αυτό ήταν έτοιμο όλου του κόσμου, να μην δεχτούμε παλιούς πολιτικούς, παλιούς βουλευτές, υπουργούς
και άτομα που έπαιξαν ρόλο στην πολιτική ζωή του τόπου μέχρι σήμερα. Είχατε προτάσεις και τις απορρίψατε, κύριε Κασβίκη? Είχαμε πάρα πολλές προτάσεις και πάρα πολλά ονόματα, τα οποία είναι και γνωστά στην πολιτική σκηνή. Ο συνδεσμός μας ευελπιστεί και προς το κάνα έλθει εκείνη η ώρα. Καθώς άριστο νομικό επιτελείο μελετά τις ποινικές ευθύνες, έτσι ώστε όσοι διέργουν οι λόγων δόλου εξαμελίας έφεραν την Ελλάδα σε αυτή τη θέση θα λογοδοτήσουν στη δικαιοσύνη. Άρα να συμπεράνω ότι συμφωνείτε και με την πρωτοβουλία των οικονομικών εισαγγελέων που είναι στην επικαιρότητα αυτή την ώρα? Βέβαια, συμφωνούμε. Θέλουμε να είμαστε μέσα σε μια Ευρώπη όπως την οραματίστηκαν οι ιδρυτές της και όχι όπως την έκαναν οι κληρονόμοι τους. Είμαστε μέσα στο ευρώ, το σεβόμαστε το ευρώ, πλέον όμως δεν δεχόμαστε την αμπεμπόληση των κυριαρχικών δικαιωμάτων, όπως πάλι δεν δεχόμαστε και την παραβίαση των συνταγματικών διατάξεων. Ωραία. Κάποια πράγματα θα εξειδικευτούν βεβαίως στην πορεία, είναι δρόμος μπροστά. Εγώ να ρωτήσω, επειδή μιλάμε για έναν νέο πολιτικό φορέα, καταλαβαίνω ότι είναι ακόμα κάποια πράγματα σε εξέλιξη. Σε επίπεδο οργανωτικό, εδώ στην Αιτωλοκρανία, πού βρίσκεστε? Έχουν γίνει οργανώσεις τοπικές, νομαρχιακές, δεν ξέρω, ή θα γίνουν? Πώς κινείται όλο αυτό, για πείτε μου. Έχουμε κάνει είναι πολλές οι δραστηριότητες του κόμματος μας αυτή τη στιγμή μέχρι τώρα. Μέλη του Ανωτάτου Πολιτικού Συμβουλίου περιοδεύουν σε όλη την Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Από την Κρήτη μέχρι τον Εύρο. Στις 5 Φεβρουαρίου, να σας αναφέρω κάτι, η Κεντρική Επιτροπή του κόμματος θα συνεδριάσει για να εγκρίνει τους προγραμματικούς μας στόχους. Το κόμμα ετοιμάζεται για τις εκλογές με τη στελέχωση των ψηφοδελτίων σε όλη τη χώρα μέσα από προτάσεις των τοπικών οργάνων, οι οποίοι θα επιλέξουν τους καλύτερους. Κάνετε εγγραφές μελών, κύριε Κασβίκη? Δηλαδή μας ακούει κάποιος, λέει εγώ συμφωνώ με τις αρχές, μου αρέσουν αυτά που ακούω, θέλω να πάω να γραφτώ στο κόμμα. Πού θα έρθει, πού θα σας βρει και τι πρέπει να κάνει? Συγκεκριμένα πράγματα. Λοιπόν, έχουν αναρτηθεί στο site αυτή τη στιγμή του συνδέσμου και επί εκπρόσωποι του συνδέσμου σε κάθε περιφέρεια, σε κάθε νομό αλλά και σε κάθε δήμο. Για τον νομό όμως έχουν προγραμματιστεί αυτό το μήνα πολιτικές συναντήσεις, σας έχω πει για το Μεσολόγγι. Γίνεται μεγάλη προσπάθεια στους Δήμους με την αθρώα προσέλευση μελών που επανδρώνουν όλες τις ομάδες πρωτοβουλίας. Έχουμε βάλει σε κάθε Δήμο αξιόλογους ανθρώπους στις ομάδες πρωτοβουλίας. Εκεί μπορεί κάποιος αυτή τη στιγμή να πάει να εγγραφεί νόμιμα. Ωραία. Οπότε σε αυτή τη φάση μιλάμε για ομάδες πρωτοβουλίας. Να συμπεράνω ότι αυτές θα εξελιχθούν στην πορεία του χρόνου σε δημοτικές ή νομαρχιακή οργάνωση. Ναι, θα ακολουθήσετε αυτό το μοντέλο? Ωραία, αυτό. Μετά το τακτικό συνέδριο όλα αυτά θα γίνουν. Ωραία. Εδώ θα είμαστε, κύριε Κασβίκη. Θα έχουμε την ευκαιρία να ξαναμιλήσουμε και για επιμέρους ζητήματα που αφορούν και στην Αιτωλοκρανία. Καλή επιτυχία να ευχηθώ στο κόμμα σας. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ακρόαση. Καλή δύναμη. Να είστε καλά. Να είστε καλά.